Θανάσης. Συνονόματος. Άρα όλα γι' αυτό πάνε καλά. Γι' αυτό πάνε καλά. Μια μέρα στην περιφέρεια, αλλά για τα θέματα της περιφέρειας. Και ξεκινήσαμε νωρίς από τη Θεσσαλονίκη στο συνέδριο του πρώτου θέματος για να συζητήσουμε για το μέλλον του πρωτογενούς τομέα, τι σκέφτεται η κυβέρνηση, αλλά και βέβαια για ποια πρέπει να συζητήσουμε σε εθνικό επίπεδο το επόμενο διάστημα. Και μετά με τη συνοδεία βροχής σε όλη τη διαδρομή φτάσαμε στην Αλεξανδρούπολη. Ομιλία για τον τοπικό σχεδιασμό και βέβαια με αφορμή τη μελέτη του Ιδρύματος Ευγενίδου για την απασχόληση στον Εύρο και στην Κομοτηνή και πώς αυτή μας βοηθάει στο δικό μας σχεδιασμό για αυτά που κάνουμε στην περιφέρεια. Και μετά ξεκινήσαμε σειρά επισκέψεων σε σημαντικά έργα που εξελίσσονται στην περιοχή. Λιμάνι Αλεξανδρούπολης, τελωνείο κήπων, έργα εθνικού χαρακτήρα που βέβαια συμπληρώνουν όλη την προσπάθεια που κάνουμε για τη συνολική ανασυγκρότηση και ανάπτυξη περιοχής και στο Βόρειο Εύρο και συνολικά στον Νόμο. Αφού είναι Θανάσης ο διευθυντής του εργοταξίου, δεν ανησυχώ. Συνάντηση με τον Περιφερειάρχη, με τον Δήμαρχο, έχουμε καλή συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση και βέβαια με τους αγρότες μας στην περιοχή για τις εκκρεμότητες που υπάρχουν, αλλά τα πράγματα θα προχωρήσουν και προχωράνε. Και βέβαια κλείσαμε και με τον Μητροπολίτη, με τον οποίο έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία για όλα τα κοινωνικά θέματα που απασχολούν την περιοχή. Πίσω στην Αθήνα, η δουλειά συνεχίζεται. Επόμενος σταθμός, Χίος.